Κινήσουμε σιγά σιγά την εκδήλωση. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζω στην παρουσίαση του βιβλίου του δημοσιογράφου Μιχάλη Δημητρίου με τίτλο «Δεν είμαι η Μαρία, είμαι η Κάλλας», το οποίο κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Μπέλ. 100 χρόνια από την γέννηση της μεγάλης ντίβας της όπερας, 47 χρόνια από τον θάνατό της, και αναρωτιέται κανείς, υπάρχει κάτι που δεν έχει υποθεί για την Μαρία Κάλλας? Και όμως μπορεί να υπάρχουν πράγματα που δεν γνωρίζουμε ή να έχουμε σταθεί σε κλισέ, σε στερεότυπα, σε μύθους, σε πολύ συγκεκριμένες ιστορίες οι οποίες αναπαράγονται. Αυτό δεν συμβαίνει στο βιβλίο του Μιχάλη Δημητρίου. Είναι μια πρωτογενής έρευνα που βασίζεται σε αξιόπιστες πηγές. Έχει μια γραφή πολύ ιδιαίτερη, μυθιστορηματική, και θα έλεγα ότι είναι και ένα ψυχογράφημα μιας έντονης προσωπικότητας όπως είναι η Μαρία η Κάλλας, η μεγάλη ντίβα Κάλλας, και όχι η μίζερη Μαρία, όπως χαρακτηριστικά αναφέρει ο συγγραφέας σε κάποια από τις σελίδες του βιβλίου του. Εκλεκτοί οι ομιλητές, τους οποίους παρουσιάζω, όπως παρουσιάζονται στην πρόσκληση της εκδήλωσης. Η συνάδελφός μου, εκπρόσωπός μας στην ΕΣΥΑ, η προεδρός μας, η Μαρία Αντωνιάδου, από την Ένωση Συντακτών. Καλησπέρα, Μαρία. Φώτης Παπαθανασίου, Γενικός Διευθυντής του Ιδρύματος Θεοχαράκη. Έχει μια ιστορία, ένα παρελθόν με την Μαρία Κάλλας και από τον Δήμο Αθηναίων, το οποίο θα πούμε στην πορεία, αγαπητέ Φώτη, γιατί βρεθήκαμε κάποτε παρέα στο Παρίσι. Ο διακεκριμένος σκηνοθέτης Γιάννης Σμαραγδής. Καλησπέρα, κύριε Σμαραγδή, και σε εσάς. Και ο Αλέκος Παπαδόπουλος, ο πρώην Υπουργός, με μακρά πολιτική διαδρομή. Έχει πολύ ενδιαφέρον να δούμε και η πολιτική προσέγγιση, η προσέγγιση ενός πολιτικού απέναντι σε μια ντίβα αυτής της ακτινοβολίας. Επίσης, χαιρετισμό από τον κύριο Πιλαρινό, τον Κώστα Πιλαρινό. Είναι πρόεδρος του Ιδρύματος Υποτροφιών Μαρία Κάλλας, ο οποίος προλογίζει το βιβλίο. Δεν μπόρεσε να είναι κοντά μας. Θα ξεκινήσω από τον χαιρετισμό του. Αναφέρει λοιπόν ο κ. Πιλαρινός: «Λυπούμε ιδιαίτερα που λόγω μικρού ατυχήματος δεν θα έχω τη χαρά και την τιμή να σας συναντήσω σήμερα στην παρουσίαση του βιβλίου για τη Μαρία Κάλλας του δημοσιογράφου συγγραφέα κ. Μιχάλη Δημητρίου, που με πολλή φροντίδα επιμελήθηκε ο εκδοτικός οίκος Μπέλ. Ήθελα πολύ να είμαι μαζί σας για να προσθέσω κι εγώ λίγες λέξεις από καρδιάς για την εξαιρετική και ευσυνείδητη ερευνητική προσπάθεια του συγγραφέα, που πετυχαίνει με σοβαρότητα να παρουσιάσει στο ελληνικό και διεθνές κοινό γεγονότα και αλήθειες του έργου και περιόδων της ζωής της μοναδικής και μεγάλης Μαρίας Κάλλας. Καθώς με προσοχή διάβαζα τις 482 σελίδες του πονήματος του κυρίου Μιχάλη Δημητρίου, ενός έργου με πληθώρα βιογραφικών και μουσικοϊστορικών στοιχείων, ένιωθα την αξία της έντεχνης σύζευξης της μυθοπλασίας με την ιστορία. Μια βασανιστική αναγκαιότητα για μια τίμια αποκατάσταση κάποιων αναληθιών της ανθρώπινης και καλλιτεχνικής ζωής της. Πιστεύω, κυρίαρχο στοιχείο και φιλοδοξία του έργου του κ. Μιχάλη Δημητρίου είναι να μας παρουσιάσει την ατόφια Μαρία Κάλλας και κυρίως την μοναχική νεαρή Ελληνίδα γυναίκα που προσπαθεί και αγωνίζεται με σκληρή δουλειά και πειθαρχημένα επιτυγχάνει να σταθεί όρθια και ηρωικά να κατακτήσει επάξια την κορυφή της τέχνης της. Συγχαρητήρια, Μιχάλη, δικαίωσες τις σκέψεις, τις προσδοκίες και τα αισθήματά μας. Καταλήγει στον χαιρετισμό το κύριος Πιλαρινός. Και στο σημείο αυτό θα δώσω το λόγο στην συνάδελφο τη Μαρία Αντωνιάδου, γιατί η Μαρία μου αμέτρητα τα ρεπορτάζ για την Μαρία Κάλλας, μια πηγή έμπνευσης, μια ανεξάντλητη διαχρονική προσωπικότητα. Δεν ξέρω και εμείς οι δημοσιογράφοι, και μιλάω για μένα που είμαι από την τηλεόραση, αν αναπαράξαμε πολλά από αυτά τα κλισέ όλα αυτά τα χρόνια με τις αποστολές μας στο Σκορπιό, στην παραλία της Κάλλας, στο σπίτι της στην Πατησίων ή στο Παρίσι, εκεί όπου άφησε την τελευταία της πνοή, στην Αβενίου Ζορς Μαντέλ, 2 χρόνια μετά το θάνατο του Αριστοτέλη Ωνάση. Μάρια, σε ακούμε. Καταρχήν ήταν μια ντίβα. Μια ντίβα πάντα αφορά όλους μας τους δημοσιογράφους. Τότε κυριαρχούσαμε εμείς οι δημοσιογράφοι των εφημερίδων και ήταν λογικό, και μάλιστα πριν ξεκινήσω την ομιλία μου να πω ότι μέσα από το βιβλίο του Μιχάλη Δημητρίου, επειδή ασχολείται με ορισμένα από τα γεγονότα που δεν είχα γεννηθεί τότε, έγινα σοφότερη για το πώς οι εφημερίδες έγραφαν οι συνάδελφοί μας για τη Μαρία Κάλλας. Αυτή τη μεγάλη προσωπικότητα, και πραγματικά και κάποιες στιγμές σε πιάνει και μία πίκρα, αλλά ένα ρεπορτάζ πρέπει να το ερμηνεύσεις στο χώρο και στο χρόνο του, οπότε μιλάμε για άλλες εποχές και θα τα πούμε μετά. Καταρχήν, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί συνάδελφοι, αγαπητέ Μιχάλη, όλοι είμαστε χαρούμενοι που μαζευτήκαμε εδώ. Άλλοι βρίσκονται στο οδείο, πολλοί συνάδελφοί μου βρίσκονται στα 60 χρόνια από την Deutsche Welle. Δυστυχώς δεν μπόρεσα να πάω γιατί έπρεπε να είμαι εδώ και ήθελα να βρίσκομαι εδώ.
εδώ σε αυτή την αίθουσα που έχει ένα εμβληματικό όνομα της δημοσιογραφίας, το όνομα του Γιάννη Μαρίνου, πολλές γενναίες δημοσιογράφων του Δημοσιογραφικού Οργανισμού Λαμπράκη και όχι μόνο μεγαλώσαμε σε αυτή τη σκιά, αλλά μεγαλώσαμε πολλοί από εμάς και στη σκιά του Μιχάλη Δημητρίου, ενός πολιτικού συντάκτη, που έγραψε τη δική του πορεία, η οποία συνεχίζεται και φαίνεται ότι συνεχίζεται μέσα από αυτό το βιβλίο. Δεν θα πω ούτε για τις εφημερίδες που δούλεψε, ούτε για τις διεθνείς συνεργασίες που είχε, που ήταν δεκάδες. Άφησε όμως το αποτύπωμά του, αυτό θα πω μόνο, στην ελληνική δημοσιογραφία. Και ξέρετε, καμιά φορά ακόμη και όταν είσαι πρόεδρος, αισθάνεσαι μικρός για να περιγράψεις τόσο μεγάλες προσωπικότητες, τόσο μεγάλες όσο αυτό που σας ανέφερα, όπως ο Γιάννης Μαρίνος, που ευτυχώς τον έχουμε ακόμα εν ζωή, και ο Μιχάλης Δημητρίου. Το βιβλίο μου το έστειλε ο Μιχάλης, άρχισα να το διαβάζω στα διαλύματα από τα επώδυνα διοικητικά συμβούλια. Συνήθως τσακωνόμαστε, οπότε μετά κάτι πώς πρέπει να πάρεις δύναμη. Άρχισα να το διαβάζω και κάποια στιγμή εξαφανίστηκε από το γραφείο μου. Κάποιος φρόντισε να μου το πάρει ή το δάνεισα σε κάποιον και δεν το έφερε. Οπότε ξαναγόρασα το βιβλίο και χάρηκα που το αγόρασα, γιατί όχι μόνο στήριξα τον συνάδελφο, νομίζω ότι στηρίζουμε και τους εκδότες και τους ευχαριστώ πολύ. Ως ένας άνθρωπος της έντυπης δημοσιογραφίας δεν είναι εύκολο να κρατάς εκδοτικούς οίκους στις σημερινές εποχές και μάλιστα να κάνουν τόσο ακριβές εκδόσεις. Η δουλειά και η επιμέλεια είναι φοβερή και μπράβο τους, και να συνεχίζουν. Είναι ο εκδοτικός οίκος Μπέλ αυτός που ανέλαβε να το εκδώσει. Θα σας πω τώρα 2-3 πράγματα. Κατά τη γνώμη μου είναι σαφές, πιστεύω ότι θα μιλήσει ο κύριος Μαραγδής γι' αυτό. Αυτό το βιβλίο μέσα από τις 490 σελίδες του θα μπορούσε να πει κάποιος ότι είναι η βάση για ένα σενάριο. Η βάση για ένα σενάριο μιας σειράς, μιας ταινίας, αλλά αυτό θα τα εμπνευστεί ο κύριος Μαραγδής, δεν είμαι κατάλληλη. Δεύτερον, μπορώ να σας πω ότι είναι ένα διαρκές ρεπορτάζ, είναι ξεκάθαρο. Και τρίτον, θα μπορούσε να ήταν μια διδακτορική διατριβή, γιατί είναι σαφές ότι έχει γίνει έρευνα. Είναι ήπιος παρατηρητής, δεν κολακεύει ούτε κατηγορεί. Ερευνά ο Δημητρίου και αποκαλύπτει το μεγαλείο της γυναίκας που όρμησε στη λυρική σκηνή, την ανανέωσε και τη λάμπρινε, η επαναστάτρια, η Λένα, το κορίτσι αλλά και η γυναίκα. Όλα αυτά σε μία προσωπικότητα. Ο μύθος θα περάσουν από τις γραμμές του βιβλίου και θα φωτίσουν τη μυθιστορηματική της ζωή, μια μοναδική πορεία που όμοιά της δεν νομίζω ότι έχουν ζήσει παραελάχιστοι άνθρωποι στον κόσμο. Το ότι ο Μιχάλης Δημητρίου είναι μάστορας της γραφής είναι δεδομένο. Όμως θα μου επιτρέψετε να σας διαβάσω 2 κομμάτια. Το ένα το επέλεξα όχι μόνο γιατί είναι μάστορας της γραφής, καταρχήν γιατί περιγράφει έναν άνθρωπο, έναν μέσο άνθρωπο της εποχής, θα μου επιτρέψετε να κοιτάξω τις σελίδες, αλλά είναι η μαεστρία της γραφής. Και δεύτερον, το επέλεξα, Μιχάλη, επέτρεψέ μου, για να τιμήσω και την καταγωγή μου, την ποντιακή, οπότε θα μου επιτρέψεις να το βρω μισό λεπτάκι, γιατί καλό είναι να αναφερόμαστε πολλές φορές και σε αυτά που λέει το βιβλίο, για να βοηθάμε. Είναι στη σελίδα 175. Πρόσφυγας από τα παράλια του Πόντου, αρχαίας κοιτίδας του ελληνισμού, ξεριζωμένη γενιά που έμεινε μισή στο κλάδεμα. Περιπατάει με ανοιχτά πόδια, ξυπόλυτος. Έχει μάτια γαλανά όπως της θάλασσας. Είναι απολαυστικός όταν αφηγείται τα παλιά. Τα μαλλιά του έχουν ασπρίσει αρκετά. Άψης, έφλεκτος, τρίζει τα δόντια του με θολάμου γκριτά καλοσυνάτος. Είναι στην σελίδα 174, όταν θα το διαβάσετε θα δείτε, συνεχίζει περίπου για 200 λέξεις να περιγράφει έναν άνθρωπο απλό. Και όμως σε ταξιδεύει αυτός ο τρόπος. Και αυτή είναι η μαεστρία του δημοσιογράφου, ο οποίος προσπαθεί και γίνεται συγγραφέας για ένα συγκεκριμένο λόγο. Αποκαλύπτει την προσωπικότητα της Κάλλας, την οποία όλοι γνωρίζουμε. Θα σας πω όμως και ακόμη ένα σημείο, διότι όλοι ασχολούμαστε με τις παραστάσεις της, με τις δυνατότητες που είχε και τον μεγάλο έρωτά της με τον Αριστοτέλη Ωνάση.
ως δημοσιογράφος εντυπωσιάστηκα από 2 δικαστικές εκκρεμότητες που έκλεισε το 1957, κύριε Δημητρίου. Η μία είναι με μια εταιρεία ζυμαρικών στην Ιταλία, διότι επειδή η Κάλλας έκανε εξαντλητικές δίαιτες, όλοι ήθελαν να κερδίσουν από αυτό. Και πώς κλείνει η υπόθεση, για μένα ήταν εντυπωσιακό, δεν το ήξερα. Ο ένας ιδιοκτήτης ήταν ανιψιός του Πάπα. Και γίνεται μία συνάντηση του Μενεγκίνη και της Ιδίας στην Ρώμη και έτσι σταματάνε οι προσφυγές της Μαρίας Κάλλας κατά της εταιρείας, πώς τη λέει, ζυμαρικό Πουντονέλο. Κανένας μας δεν ξέρει ότι αυτή η προσπάθεια που έκανε αυτή η γυναίκα για να ομορφύνει ενδεχομένως την εμφάνισή της, όλοι έχουμε μία φιλαρέσκη, ακόμα και η Κάλλας, ότι θα αποτελούσε αντικείμενο εκμετάλλευσης. Και όμως λέει ότι το κάναν, κατά τον Μιχάλη Δημητρίου, αρκετές εταιρείες, όχι μόνο μία. Δεν το γνώριζα πραγματικά και με εντυπωσίασε. Περιγράφει όμως και τις Μιλόπετρες και με αυτό θα καταλήξω παρά την ομιλία μου. Τις κακίες, τις μικρότητες, τις δολοπλοκίες είναι συνηθισμένες και στο χώρο του θεάματος, αλλά είναι και στη φύση των Ελλήνων οι μικρότητες. Θα στεναχωρήσω κάποιους. Διάβαζα μία είδηση και πραγματικά με πολύ μεγάλα ονόματα δημοσιογραφικά, όταν η Κάλλας επιλέγεται από τον Κωνσταντίνο Τσάτσο, τα πέτρινα χρόνια της δεκαετίας του 50, γιατί πραγματικά ήταν πέτρινα, η Ελλάδα έβγαινε από την κατοχή και από έναν τρομακτικό εμφύλιο, ζούσε μέσα από το σχέδιο Μάρσαλ και ξαφνικά ο Τσάτσος, ο οποίος ηγούνταν και του ΕΟΤ, κάνει ένα μεγάλο φεστιβάλ και καλεί και τη Μαρία Κάλλας. Αυτή τη μεγάλη ντίβα, την ανερχόμενη δύναμη, και τα ποσά, τα χρηματικά που της δίνονται αποτελούν αντικείμενο σφοδρής αντιπαράθεσης. Το θέμα απασχολεί τη Βουλή. Εδώ φαίνεται το μάτι του ρεπόρτερ Μιχάλη Δημητρίου, γιατί μας δίνει μέρα-μέρα τα ρεπορτάζ. Μέρα-μέρα. Μέσα από το Βήμα, τα νέα, και καταλήγει ότι οι αρχηγοί της αντιπολίτευσης, υπό το Γεώργιο Παπανδρέου και το Σοφοκλή Βενιζέλο, δεν εμφανίστηκαν στην παράσταση. Για σκεφτείτε λίγο. Τη μεγάλη αυτή προσωπικότητα, βεβαίως το τρομακτικό ποσό των 9.000 δολαρίων, για αυτή και το μαέστρο, εμπλέκεται και ο Χέρμπερτ Φον Κάραγιαν, είναι η πρώτη προσπάθεια της Ελλάδος, γιατί ο ΟΤ, θυμίζω, έγινε από το σχέδιο Μάρσαλ να κάνει τα πρώτα της βήματα τα τουριστικά. Και θέλει να αναδείξει προφανώς το Ηρώδειο και τι γίνεται. Μείζον πολιτικό γεγονός. Και ασχολούνται όλοι οι μεγάλοι δημοσιογράφοι και αρθρογράφοι της εποχής, με πολύ μεγάλες και σεβάσμιες προσωπικότητες της ελληνικής δημοσιογραφίας. Εγώ τον ευχαριστώ, δεν γνώριζα αυτή την παράμετρο καθόλου. Ήξερα την εμφάνισή της στην Επίδαυρο. Ήξερα για το ότι πήγαινε μαζί με τον Αριστοτέλη Ωνάση στον Κόκοτα, γιατί αυτά θυμάμαι από τα κατά καιρούς που μας παρουσιάζονται. Δεν γνώριζα την περιπέτεια που είχε και όλα τα άλλα με την κατοχή και τα υπόλοιπα. Εγώ θέλω να ευχηθώ στο Μιχάλη καλοτάξιδο. Επέλεξα 3 σημεία γιατί δεν θέλω να μακρηγορώ, το έκανα κιόλας, Αλεξία, και περιμένω τους καθήλυνα αρμόδιους σκηνοθέτες, αλλά και τον πρώην Υπουργό εδώ πέρα, να μας πει για τα γεγονότα από την πολιτική σκοπιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά. Καλοτάξιδο, Μιχάλη. Ευχαριστούμε πολύ την Μαρία Αντωνιάδου. Το είπε και η Μαρία, το περιέγραψε πάρα πολύ ωραία, ότι αυτό που κάνει ο Μιχάλης Δημητρίου μέσα από αυτό το βιβλίο είναι ότι φωτίζει τις άγνωστες πτυχές της ζωής της Μαρίας Κάλλας. Δεν αναμασά, δεν αναπαράγει αυτά που γνωρίζουμε, τα χιλιοϊπωμένα, αυτά που μπορεί να πει κανείς ότι ήταν και τραβηγμένα πολλές φορές από τα μαλλιά, γιατί πουλούσαν σαν ειδήσεις. Και θα έρθω τώρα στον Φώτη Παπαθανασίου, με τον οποίο μας συνδέει μια ιστορία από το παρελθόν, γιατί μου θυμίζει τα ρεπορτάζ της νιώτης μου. Βρεθήκαμε το 2000... τον Δεκέμβριο, νομίζω 2 του μηνός, στο Παρίσι, στην δημοπρασία των προσωπικών αντικειμένων της Μαρίας Κάλλας, στην αίθουσα Ντρουά Μοντένια. Ο
Φώτης εκπροσωπούσε ως αντιδήμαρχος τον Δήμο Αθηναίων, ήταν δήμαρχος ο Δημήτρης Αβραμόπουλος. Ήταν οι φίλοι, οι σύλλογοι που αγαπούσαν πολύ τη Μαρία Κάλλας και ήθελαν να διασωθούν τα προσωπικά της αντικείμενα. Μου έκανε πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση η συγκίνηση του κόσμου που συμμετείχε στη δημοπρασία. Υπήρχε πάρα πολλοί κόσμος στη δημοπρασία, το ενδιαφέρον ήταν τεράστιο, ο τύπος ασχολείται πάρα πολύ στο Παρίσι, στη Γαλλία γενικότερα, και προκειμένου να αποκτήσουν ένα ζευγάρι γάντια, μια παρτιτούρα, ένα προσωπικό της αντικείμενο, ένα μπιμπλό που είχε στο δωμάτιό της ή στο καμαρίνι της. Φρόντισε ο Δήμος και πήρε πολλά από αυτά τα αντικείμενα, τα προσωπικά, που τώρα κοσμούν το νέο Μουσείο Μαρία Κάλλας. Έχουμε εδώ και τον εκπρόσωπό του, τον κύριο Χαριολάκη, ο οποίος είναι μουσικολόγος και επιτέλους και διευθυντής του μουσείου, του Συλλόγου των Φίλων Μουσικής. Ναι, πείτε το εσείς ολόκληρο για να μην κάνω λάθος. Και έχουμε συνεργαστεί, έχει παρουσιαστεί και στην τηλεόραση της Βουλής και έχει παρουσιάσει δηλαδή τη δουλειά αυτού του μουσείου. Επιτέλους, εμείς βρεθήκαμε, κύριε Παπαθανασίου, στα αποκαλυπτήρια του ΑΛΕ, ενός μικρού δρόμου με το όνομά της, έξω από το σπίτι της, στην Avenue Georges Mandel, που τα αποκαλυπτήρια έγιναν από το δήμαρχο του Παρισιού τότε, πήρε το όνομα Μαρία Κάλλας αυτός ο μικρός δρόμος. Επιτέλους έχουμε και ένα μουσείο ολοκληρωμένο στο κέντρο της Αθήνας. Η πρώτη προσπάθεια έγινε επί Δημαρχίας Αβραμόπουλου και με τη δική σας συμβουλή, κύριε Παπαθανασίου, συμβολή στην Τεχνόπολη, στον Γκάζι. Και πλέον έχουμε και όλα αυτά τα αντικείμενα που διασώθηκαν τότε, γιατί θα μπορούσαν να έχουν σκορπίσει παντού σε όλο τον κόσμο, σε προσωπικές συλλογές, βρίσκονται εδώ και μπορούν να είναι ένα σημείο αναφοράς κατά τις επισκέψεις Ελλήνων και ξένων στο Μουσείο της Μαρίας Κάλλας. Ο λόγος σε εσάς. Ευχαριστώ, κύριε Κεφαλά. Κουλούρι. Από τη Γαλλία με το Φιγκαρό και Αλεξία. Κεφαλά. Λάψους, ναι. Όχι, ναι, μα το Παρίσι μας μπερδεύει. Πραγματικά. Θα πω για το βιβλίο του Μιχάλη, βεβαίως. Γιατί άμα λέγαμε για την ιστορία δεν θα τελειώσουμε ποτέ. Άμα πούμε για την υπόθεση Κάλλας στην Ελλάδα. Το σπουδαίο στο βιβλίο του Μιχάλη Δημητρίου είναι ότι αναδεικνύει πραγματικά όλα αυτά τα οποία αξίζει να υποθούν για τη Μαρία Κάλλας. Είναι πράγματι πάρα πολύ τεκμηριωμένο, είναι κυρίως ευκολοδιάβαστο, εξαιρετικό, παρότι έχει πλήθος πληροφοριών, δεν κουράζεσαι να διαβάζεις. Διαβάζεις μαζί με την προσωπική ιστορία της Κάλλας και την ιστορία του τόπου, αλλά και της όπερας πολλές φορές, διότι κάνει εκτενείς περιγραφές σε όπερες, στην ιστορία τους, το πώς γράφτηκαν, τις υποθέσεις τους. Δηλαδή μπαίνει στο κλίμα αυτού του κόσμου της όπερας, μπαίνει στο κλίμα της χώρας, μπαίνει στο κλίμα των κύκλων στους οποίους κινήθηκε η Μαρία Κάλλας, και αυτά όλα γίνονται με έναν τρόπο πάρα πολύ ευχάριστο, παρότι το βιβλίο είναι και πάρα πολύ μεγάλο, δεν είναι μικρό, είναι πραγματικά, ελπίζω ο Γιάννης να κάνει μια ταινία με βάση αυτό το βιβλίο. Άλλωστε ξεκινάει και με ένα δραματικό τρόπο, είναι πάρα πολύ καλογραμμένο το βιβλίο και αυτό δεν είναι και απλό και δεν είναι και λίγο, και ήθελα να το τονίσω. Αναδεικνύει λοιπόν ορισμένες μεγάλες αλήθειες. Τα λέει όλα αυτά με διάφορους τρόπους ο Μιχάλης Δημητρίου. Είναι αλήθεια ότι τα συμμερίζομαι, το λέω εκ των προτέρων, αλλά έχω περάσει και εγώ 40 χρόνια να ασχολούμαι με την Κάλλας και πρέπει να πω ότι χαίρομαι που έτσι όπως τα γράφει βγαίνουν ορισμένες μεγάλες αλήθειες. Ποιες είναι? Καλά, η δική μας μεμψημυρία, εννοώ η ελληνική μεμψημυρία, δεν μπορούσε να λείπει, είναι φανερή μέσα στο βιβλίο. Ο τρόπος με τον οποίο επιβεβαιώνεται το υπό του Ιησού Χριστού ρηθέν ουδής προφήτης εν τη αυτού πατρίδη, είναι πολύ παλιό αυτό, έτσι, είναι 2.000 ετών και ρίσης, επιβεβαιώνεται. Βεβαίως έπρεπε να φύγει, να κάνει μεγάλη καριέρα στο εξωτερικό για να γυρίσει. Και πάλι γύρισε, τα είπε η κυρία Πρόεδρος, γύρισε και αντιμετωπίστηκε και με αυτόν τον μίζερο πάλι τρόπο και μάλιστα έγινε αντικείμενο πολιτικής αντιπαράθεσης. Φοβούμαι ότι ακόμα και σήμερα που μιλάμε, φέτος λίγο κάτι έγινε με τα 100 χρόνια. Κάτι με τα εγγένεια του μουσείου, κάτι με το βιβλία που γράφτηκαν, με τις συζητήσεις που έγιναν.
κάτι ίσως χαμπαριάσουμε επιτέλους στην Ελλάδα για το τι είναι η Μαρία Κάλλας, γιατί δεν έχουμε καταλάβει. Σας διαβεβαιώ, δεν έχει γίνει αντιληπτό. Ελάχιστοι έχουν καταλάβει τι είναι πραγματικά η Μαρία Κάλλας. Και βεβαίως οι ελάχιστοι αυτοί, στους ελάχιστους αυτούς δεν περιλαμβάνεται ούτε η πολιτική ούτε η οικονομική ηγεσία του τόπου. Δυστυχώς. Το λέω γιατί, ναι, όλοι λέμε ήταν σπουδαία η Μαρία Κάλλας. Το λένε, δεν υπάρχει θέμα, πολλοί θα το πούνε, ήταν σπουδαία η Μαρία Κάλλας. Η Μαρία Κάλλας είναι ο διασημότερος Έλλην μετά τον Γκρέκο, χρονολογικά εννοώ. Από την εποχή του Γκρέκο μέχρι σήμερα δεν υπάρχει διασημότερος Έλληνας και σας προκαλώ να σκεφτείτε από την Μαρία Κάλλας. Κανείς. Είναι ο διασημότερος Έλληνας. Και στη γη του Πυρός ξέρουν τη Μαρία Κάλλας και μπορούν να αγοράσουν ένα μικρό CD παλιότερα, τώρα όλα είναι στο streaming, οπότε δεν υπάρχει θέμα. Η συμβολή της στην τέχνη της είναι κορυφαία. Στην ιστορία της μουσικής και στην ιστορία της όπερας συνέβαλαν πρώτον οι ιδρυτές της. Η όπερα ξέρουμε ακριβώς πότε γεννήθηκε, δεν είναι από τα είδη τέχνης που χάνονται στα βάθη του χρόνου. Έτσι γεννήθηκε το 1600, είναι η προσπάθεια της αναγέννησης να απομιμηθεί το τελευταίο είδος τέχνης που δεν είχε μέχρι τότε απομιμηθεί, δηλαδή τη σύνθεση όλων των τεχνών, δηλαδή την αρχαία τραγωδία, μέσα από μια ομάδα διανοουμένων που ενσαρκώνουν με τον καλύτερο τρόπο αυτό που ονομάζουμε αναγεννησιακός άνθρωπος, ο Κόμις Μπάρντι και η παρέα του, στην Φλωρεντία της εκπνοής της αναγέννησης. Φτιάχνουν αυτό το είδος όπερας. Λοιπόν, άρα οι ιδρυτές της οπωσδήποτε έπαιξαν μεγάλο ρόλο και ο κορυφαίος εκφραστής Μοντεβέρντι δεν ήταν ο πρώτος, αλλά ήταν οπωσδήποτε ο καλύτερος από αυτούς που ξεκίνησαν να φτιάχνουν αυτή την αναβίωση της αρχαίας τραγωδίας, δηλαδή μία σύνθεση των τεχνών, η οποία όμως υπηρετεί το δραματικό σκοπό. Έχει πολύ συγκεκριμένο στόχο. Περνάνε 100 χρόνια όπου τα πράγματα κοιμούνται. Γυρνάει η όπερα, από αρχαία τραγωδία γίνεται έκφραση κολορατούρας, κοινωνική εκδήλωση. Ο κόσμος πάει στο θέατρο, όπου το θέατρο είναι πάντα φωτεινό, έτσι είναι με κεριά, δεν υπάρχει σκοτάδι στα θέατρα ούτε στις συναυλίες. Ανταλλάσσει ραβασάκια από το ένα θεατράκι στο άλλο, από το ένα θεωρείο στο άλλο, οι νεαρές με τους νεαρούς, παίζουν χαρτιά κατά τη διάρκεια της όπερας. Αυτή είναι η πραγματικότητα της όπερας. 100 χρόνια και μετά, που εμφανίζεται ένας περίεργος Γερμανός, ο οποίος πάει στο Παρίσι, όπου η παράδοση η οπερατική είναι καλύτερη από ό,τι είναι στην Ιταλία και στην υπόλοιπη Ευρώπη. Είναι καλύτερη γιατί είναι ήδη η Γαλλία σε αυτό που λέμε Grand Siècle και εμπνέεται όλο πάλι από την αρχαία Ελλάδα, είναι ο νεοκλασικισμός της Γαλλίας. Και εκεί αυτός λέγεται Gluck. Αυτός αναμορφώνει την όπερα για ένα διάστημα μικρό. Δίνει ένα άλλο υπόδειγμα της όπερας. Η Κάλλας ερμήνευσε άλλωστε έργα του. Περνάνε άλλα 100 χρόνια, εμφανίζεται ένας Γερμανός πάλι, ο οποίος γράφει ένα θεωρητικό βιβλίο κορυφαίο που λέγεται «Όπερα και δράμα» και θυμίζει στον κόσμο ότι η όπερα είναι απομίμηση της αρχαίας τραγωδίας και φτιάχνει και ένα θέατρο στο πνεύμα των αρχαίων ελληνικών θεάτρων και μιλάω βέβαια για τον Ρίχαρντ Βάγνερ και τον Μπάιρόιτ. Στον 20ο αιώνα, όταν εμφανίζεται η κοπέλα αυτή, μετά τον πόλεμο, η όπερα αντιμετωπίζεται και με κάποια δυσφορία, θα έλεγα, διότι εκπροσωπεί τον κόσμο των ηττημένων. Είναι γερμανοϊταλική υπόθεση η όπερα και μάλιστα είναι ο παλιός κόσμος, ο κλασικός κόσμος. Αρχίζει jazz, αρχίζουν τα musicals, είναι κάτι άλλο στον αέρα. Και η όπερα αντιμετωπίζεται σαν κάτι έτσι πολύ παλιό, σκονισμένο. Βλέπουμε ας πούμε Ρωμαίο και Ιουλιέτα, ξέρετε ότι είναι έφηβη ο Ρωμαίος και η Ιουλιέτα, ή βλέπουμε την Μποέμ που είναι θυματική και την υποδίεται μία σοπράνο η οποία είναι 120 κιλά και στέκεται στημένη εκεί, δεν κουνιέται καθόλου, δεν υποδίεται κανένα ρόλο, λέει καταπληκτικά βέβαια με τη φωνή της τις άριες. Εκεί εμφανίζεται λοιπόν μια Ελληνίδα. Μια Ελληνίδα στο χώρο της όπερας, θέλω όλοι μαζί να σκεφτούμε τι σημαίνει. Σημαίνει 0 κεφάλαιο. Φωνητικά εννοώ, ερμηνευτικά σε εκείνο τον κόσμο. Δηλαδή, οι Ιταλίδες, οι Ισπανίδες βρίσκονται μέσα στην παράδοση του Μπελκάντο, θα βρουν δουλειά. Οι Ρωσίδες θα ερμηνεύσουν αυθεντικότερα τα ρωσικά έργα. Οι Γερμανίδες τα γερμανικά. Ακόμα και οι Τσέχες έχουν να πούνε σμέτανα.
Οι Αγγλίδες στο αγγλικό. Η Ελληνίδα, τι να πάει, καμία ελληνική όπερα δεν υπάρχει στο διεθνές ρεπερτόριο ακόμα και σήμερα. Καμία, 0. Για να ξέρουμε πού βρισκόμαστε, γιατί πρέπει να μην έχουμε ψευδαισθήσεις. Λοιπόν, πώς θα κάνει αυτή η καριέρα? Με την καταπληκτική της φωνή, θα μου πείτε, δεν φτάνει αυτό. Η Κάλλας λοιπόν είναι ο άνθρωπος με τη μεγαλύτερη αποφασιστικότητα. Δηλαδή η αποφασιστικότητα της γυναίκας αυτής είναι ασύλληπτη. Η εσωτερική της πειθαρχία ασύλληπτη. Αλλά και η ευφυΐα της ασύλληπτη. Εκτός ότι είναι πάρα πολύ μορφωμένη, διαβάζει πάρα πολύ η Κάλλας. Δεν συζητώ το πώς μελετάει τους ρόλους της κλπ. Η Κάλλας καταλαβαίνει όμως, ίσως αν θέλετε και από το κύτταρό της, από την ελληνικότητά της που είναι απόλυτη, καταλαβαίνει ότι αυτό που έχει να προσφέρει είναι ακριβώς αυτό. Ποιο είναι η ουσία της όπερας? Ότι είναι αναπαράσταση αρχαίας τραγωδίας. Θα παίξω όπως παίζει μία τραγωδός ένα αρχαίο δράμα. Για να το κάνει αυτό, μαθαίνει πρώτα να φορτίζει κάθε λέξη με όλη τη φόρτιση της σημασίας της. Έχει δεκάδες σημειώσεις επάνω στις παρτιτούρες με το πώς μεταφράζεται μια λέξη, ποια είναι η ακριβή σημασία της, για να την ερμηνεύσει με το κάθε λέξη που λέει η Κάλλας. Αυτό που λέμε φραζέ, το φραζέ είναι μοναδικό. Είναι τόσο φορτισμένη που φτάνει μάλιστα στο ακραίο σημείο. Εάν δείτε το ρεσιτάλ της στο Covent Garden που έχει ημισκενοθετήσει, έχει φτιάξει κάποιο μικρό σκηνικό ο Τσεφιρέλη, και ακούσετε την άρια του και Λεβάνι τα κονοσέ στην Τελμόντο από τον Ντον Κάρλο του Βέρντι, που έχει μια μικρή εισαγωγή η οποία διαρκεί περίπου 40 δευτερόλεπτα. Πολύ χρόνος περιμένοντας να ακούσεις έναν τραγουδιστή. Έτσι. Μπορεί να είναι και παραπάνω, μπορεί να είναι και ένα λεπτό. Έχει φτάσει να εκφράζει όλο το έργο μόνο με τις συσπάσεις του προσώπου της. Είναι κάτι απίστευτο. Σας προσκαλώ να το δείτε αυτό το πράγμα. Η μουσική, η οποία όλη αυτή η μουσική, γιατί ο Βέρντι τον ζήλευε το Βάγνερ και τον απομιμήθηκε, δεν το παραδεχόταν, αλλά ήδη από τον Ντον Κάρλο έχουμε μοτίβι, έχουμε οδηγά μοτίβα. Το μοτίβο της θλίψης, το μοτίβο της ενοχής, όλα τα μοτίβι που βλέπουμε στον Ντον Κάρλο, η Κάλλας μέσα σε ένα λεπτό τα έχει παίξει χωρίς να ανοίξει το στόμα της. Λοιπόν, εκτός κατάφερε από τότε να μην είναι δυνατόν να γίνουν πια αυτές οι αβαρίες, αλλά η όπερα να είναι και θέατρο. Ήταν τέτοια η επιβολή της, και πολύ ωραία το γράφει για τη σχέση με το Βισκόντι ο Μιχάλης στο βιβλίο, και γενικά όλα όσα γράφει, από όσο μπορώ να ξέρω, είναι σωστά. Γράφει ότι δεν είναι ο Βισκόντι που έφτιαξε την Κάλλας. Είναι βέβαιο ότι δεν είναι ο Βισκόντι, γιατί είχε ήδη καριέρα και τα λέει πάρα πολύ ωραία ο Μιχάλης, θα τα διαβάσετε. Αλλά ο Βισκόντι είπε στην πραγματικότητα ότι βρήκα έναν άνθρωπο να σκηνοθετήσει όπερα. Δεν μπορούσα να σκηνοθετήσω, γιατί πήγαινε και έβλεπε με ποιον ηθοποιό να σκηνοθετήσει όπερα. Και σκηνοθέτησε όπερα, δηλαδή η Κάλλας έφτιαξε το Βισκόντι σκηνοθέτη όπερας και όχι ο Βισκόντι την Κάλλας. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και αυτή, άλλωστε, περίπου τα λέει σε μια συνέντευξη στη γαλλική τηλεόραση ο Βισκόντι, η οποία υπάρχει και στο YouTube. Και το Μινωτή, βεβαίως. Θα σταματήσω εδώ. Θέλω να πω ότι πραγματικά αξίζει να διαβάσει κανένας το βιβλίο, να δούμε τι σημαίνει Κάλλας. Δεν έχουμε εκμεταλλευτεί. Πολλοί κακόμοιροι πάνε να εκμεταλλευτούν τη Μαρία Κάλλας στις μέρες μας, και κακόμοιρες. Γελιοποιούν την υπόθεση δυστυχώς με διάφορα πράγματα που βλέπουμε συνεχώς. Τα υπομένουμε όσοι την αγαπάμε πραγματικά και όσοι κάτι κάναμε για αυτήν. Τα υπομένουμε, αλλά και πάλι και αυτοί οι πονηρούλιδες δεν έχουν καταλάβει με ποιον έχουν να κάνουν και ποια είναι η Μαρία Κάλλας. Δυστυχώς πολλά μένουν να γίνουν για να αναδειχθεί η σημασία αυτού του προσώπου στην τέχνη εν γέννη, και ιδιαίτερα βέβαια στη λυρική και στη τέχνη του θεάτρου όμως θα έλεγα, αλλά και πολλά θα είχαν να γίνουν για να δείξει και αυτός ο τόπος τέλος πάντων πώς σέβεται τα δικά του παιδιά. Υπάρχει και ένας άλλος λόγος για τον οποίο η Κάλλας δεν αντιμετωπίστηκε με αυτήν την αγάπη μίσος από τον τόπο της βέβαια, αλλά δεν θα τον αναφέρω, αλλά έχει να κάνει και βέβαια και οπωσδήποτε και με αυτή τη σχέση με τον Ωνάση και με μια στάση γενικότερη στην πολιτική αυτού του τόπου προς ορισμένους ανθρώπους και ορισμένα πράγματα. Σας ευχαριστώ. Μιχάλη, συγχαρητήρια. Όσοι δεν το έχετε διαβάσει πρέπει οπωσδήποτε να το διαβάσετε. Αξίζει πολύ τον κόπο και κυρίως θα περάσετε και ωραία.
Συγχαρητήρια στον εκδότη, μην το ξεχνάμε, έχει δίκιο η κυρία Αντωνιάδη, η Αλεξία Κουλούρη, που είπε ότι πρέπει πραγματικά να συγχαίρει κανένας τους εκδότες. Είναι και πράγματι πολύ ωραία έκδοση, και αυτό έχει τη σημασία του, έχει και αυτό την ωραία κορδελίτσα, όλες οι λεπτομέρειες παίζουν ρόλο, αλλά σήμερα το να είσαι εκδότης έντυπου βιβλίου είναι και ηρωισμός, ότι πρέπει να τους ενισχύσουμε. Ευχαριστώ πολύ. Δυστυχώς δεν διαβάζουμε, Φώτιμο, όσο θα έπρεπε και θα έπρεπε να διαβάζουμε. Ούτε πριν διαβάζαμε. Ο Μιχάλης Δημητρίου, πέρα από την πορεία, την καλλιτεχνική της Μαρίας Κάλλας, περιγράφει και την προσωπική της ζωή και τις ανοιχτές πληγές που είχε σε επίπεδο οικογένειας, τη σχέση της με τον πατέρα της, τη σχέση με την αδερφή της, τη σχέση με τους άλλους άντρες της ζωής της, πέρα από τον Ωνάση, τον Παμφάγο και ιδιοτελή Μενεγκίνη, όπως τον χαρακτηρίζει, και νομίζω ότι πολύ σωστά τον χαρακτηρίζει έτσι, γιατί ξέρουμε πώς κατέληξε ένα μέρος της περιουσίας στα χέρια του και πώς εξαφανίστηκε μέσα από την πρώτη δημοπρασία που έγινε από εκείνον. Μιλά για όσους συνέβαλαν στην καριέρα της. Τώρα, για την Μαρία Κάλλας έχουν γυριστεί πολλές ταινίες, ντοκιμαντέρ, την έχουν υποδηθεί η Φανή Αρντάν, η Μόνικα Μπελούτσι, πρόσφατα η Ατζελίνα Τζολί, από τις δικές μας ηθοποιούς η Κάτια Δανδουλάκη και η Μαρία Ναυπλιώτου. Δεν ξέρω αν θα μπορούσε να υπάρξει και μια ακόμη ταινία για τη Μαρία Κάλλας, και αφού ακούσαμε για το πόσο ωραίο είναι αυτό το βιβλίο και σαν βάση σεναρίου, κύριε Σμαραγδί, νομίζω ότι είναι ο λόγος που πρέπει να δοθεί σε εσάς και να μας πείτε πώς σας εμπνέει κινηματογραφικά η Μαρία Κάλλας. Άλλα περιμένετε, άλλα θα σας πω. Υπάρχει ένας μύθος, μάλλον, ότι σε μια έκθεση του Νταλί είχε πάει να την επισκεφθεί ο Φρόιντ. Τον ρώτησε λοιπόν ο Νταλί, πώς σας φαίνονται τα έργα μου, τα έχετε προσχειρεί? Δεν κοιτάζω τα έργα σας, την ψυχή σας κοιτάζω. Όταν βιογραφείτε ένα πρόσωπο, σε όλες τις τέχνες που μπορούν να το κάνουν αυτό, δύο είναι τα πρόσωπα, δεν είναι ένα. Είναι το βιογραφούμενο πρόσωπο και αυτός που βιογραφεί. Η ψυχή αυτού που βιογραφεί στοιχιώνει το πρόσωπο και το καταγράφει μέσα από το δικό του ψυχισμό. Το βιβλίο είναι ελκυστικό και αγαθό, γιατί η ψυχή του Μιχάλη είναι αγαθή. Ξέρετε, ο πολιτισμός δεν είναι οι τέχνες μόνο, είναι οι τέχνες. Είναι όλες οι ανθρώπινες δραστηριότητες που αναβαθμίζουν την ψυχή. Ο ψυχικός πολιτισμός είναι το ζητούμενο. Στην Ελλάδα, για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα, όπου το έθνος και εκοιμήτω, ο ψυχισμός των λαϊκών ανθρώπων κράτησε ζωντανό τον ελληνισμό. Και γι' αυτό και η γενιά του 30 που κατανόησε ότι θα χαθούμε εάν δεν καταλάβουμε ποιοι είμαστε, θα εξαφανιστούμε δηλαδή, κατέφυγαν στο λαϊκό πολιτισμό και βρήκαν, στο χωριό μου λένε πυραμπάριζα, δηλαδή βρήκαν βατήρα να εκκινηθούν. Και τι είναι αυτός ο πολιτισμός ο λαϊκός? Οι άνθρωποι που κάνανε καλές πράξεις, που αγαπούσαν το διπλανό τους, που δεν λένε κακά λόγια, λέγανε καλά, που πηγαίνουν και ανάβανε κεράκια στα ξοκλήσια και μετά λέγανε χαμηλόφωνα στα παιδιά τους ιστορίες. Έτσι η ψυχή του Έλληνα δεν μαράζωσε.
Το μυστικό λοιπόν είναι η δοτικότητα. Τι σχέση έχει τώρα αυτό που λέω με τον Μιχάλη τον Δημητρίου? Εγώ ήρθα εδώ να σας πω ότι στην Ελλάδα υπάρχουν άνθρωποι που προσφέρουν και δεν το λένε. Και κάνουν μια δουλειά ψυχής μεγάλη. Ένας από αυτούς είναι ο Μιχάλης. Και δεν το λέω γιατί είμαι και προσωπικά ευεργετημένος. Και δεν το λέει. Θέλω όμως να καταθέσω ότι η γυναίκα μου που έφυγε πριν από 1,5 χρόνο, 2, η ζωή της άλλαξε από τον Μιχάλη. Και τύχη παράξενη έφυγε η Ελένη την ημέρα από τα γενέθλια του Μιχάλη και νομίζω ότι την έκλαψε πιο πολύ από μένα. Ο Μιχάλης είναι από αυτούς τους Έλληνες που όταν γίνουν πιο πολλοί η Ελλάδα θα αλλάξει χαρακτήρα. Θα βρούμε δηλαδή τις αρετές που έχουμε κληρονομήσει από το παλίμψιστο του ελληνικού πολιτισμού που θέλουν να μας πείσουν, ότι είμαστε ένας λαός εκεί σε ένα ακροτήρι. Εμείς που έχουμε τριπλό πολιτισμό, κανένας λαός στον κόσμο δεν έχει τριπλό πολιτισμό. Μινωικό, κλασική Αθήνα, κλασικός πολιτισμός, Βυζάντιο. Και τα τρία εμπεριέχουν ένα στοιχείο που είναι η έννοια του μέτρου. Μέτρο για τον Έλληνα σημαίνει αυτό που μπορεί να κάνεις δηλαδή όταν είσαι απέναντι στην Ακρόπολη, που είναι η ανθρώπινη οντότητα που κοιτάζει τον Παρθενώνα και λόγω της κλίσης προς τα μέσα το βλέμμα φεύγει ψηλά και είναι η σχέση του ανθρώπου με το θείο. Αυτό είναι το ελληνικό μέτρο. Και ότι είσαι μέρος ο άνθρωπος της θείας αρμονίας. Ο μινωικός πολιτισμός που μας είναι εντελώς άγνωστος είχε 10 περίπου νόμους έντος Μωυσίου. Ένας από αυτούς έλεγε να είσαι ευμορφος. Μεταφράζεται στο ότι να είσαι αρμονικός. Δηλαδή να είσαι αρμονικός σε σχέση με την κεντρική πηγή. Και πότε γίνεται αυτό? Όταν κάνεις το καλό. Εάν δείτε στις μινωικές στιχογραφίες δεν υπάρχουν όπλα. Γιατί οι Μινωίτες με τα καράβια τους δεν ήταν άπλιστοι. Έβρισκαν έναν τρόπο να είναι με τους υπόλοιπους λαούς σε καλή σχέση. Και έφτιαξαν αυτό το για 2.000 χρόνια. Ένα τεράστιο πολιτισμό. Μετά ήρθαν οι αυτοί που πάνω εκεί, βοσκοί και τους. Γιατί σας τα λέω αυτά? Γιατί έχω γνωρίσει σε αυτό τη διαδρομή που έχω κάνει ευτυχώς Έλληνες που το κάνουν αυτό. Ο Μιχάλης τι έκανε? Γιατί το λέω? Γιατί όσες φορές μιλούσα μαζί του πάντα έβρισκε κάτι να μου πει για να πάω εγώ πιο πέρα. Ανιδιοτελώς. Πάντα. Δεν σκέφτονταν τον εαυτό του. Σκέφτονταν τους άλλους. Ήξερε δε, και αυτή είναι μεγάλη του δύναμη και βγαίνει στο βιβλίο αυτό, έβλεπε το χαρακτήρα του ανθρώπου, την ψυχή, το χρωματισμό της ψυχής του άλλου ανθρώπου. Γι' αυτό και το βιβλίο αυτό καταγράφει στην ουσία τη μέσα Κάλλας. Δηλαδή η καλοσύνη του. Βρήκε την καλοσύνη και την ψυχούλα της Μαρίας που μέσα στο βιβλίο λέει πέταξε την υπηκότητα την αμερικανική, πέταξε την τελική και ήθελε να
χαρακτηριστική του τέλος της ζωή της ξανά Ελληνίδα. Έχω γνωρίσει ανθρώπους που κάνουν το καλό και δεν το λένε. Το Βαγγέλη του Παπαθανασίου. Εδώ είναι Φώτης. Είχε ένα τετράδιο, μια συνεργάτηδά του, που είμαστε 9 χρόνια συναδέρφια. Φώτη. Και στα 6 χρόνια, κάναμε παρέα με το Βαγγέλη, 6 χρόνια είμαστε σε καθημερινή βάση μαζί. Συνέβη ένα περιστατικό που μου έκανε τρομερή εντύπωση, πως μια συνεργάτηδά του πήγε σε κάποιον που είχε ανάγκη και το είδα εγώ από μακριά και μόλις έβγαινε από το σπίτι αυτού, φώναζε από πίσω ποιος μου τα δίνει αυτά και έλεγε αυτή τι σας νοιάζει εσάς, και μόλις είδε ο Βαγγέλης ότι κοιτάζει προς τη Μαρία μας, άρχισε να τρέχει ο Βαγγέλης. Και εγώ τον είχα δει αυτό στην τηλεόραση, τον άνθρωπο που είχε κάνει μια χείριση, δεν μπορούσε να το δει. Και όταν ήρθε αυτή η κυρία, ο Φώτης ξέρει ποια είναι, της λέω, τι είναι αυτό? Μου λέει, τι είναι αυτό? Αυτός εκεί, το έδωσε λεφτά. Γιατί θέλει να κάνει μια εγχείρηση. Ποιος τα έδωσε? Και μου βγάζει ένα χαρτί μπλε του, αυτούς που είχαμε στο σχολείο, και μου λέει, αυτούς συντηρεί ο Βαγγέλης και δεν το ξέρουν. Αυτό ξέρετε, φτιάχνει ένα άλλο πολιτισμό, ψυχικό. Αυτό. Και λαμπρύνει και τις υπόλοιπες πράξεις. Υπάρχει ένας, δεν ζει πια, υπήρχε Μιλτιάδης, ο Καράζης, ο οποίος ήταν από οικογένεια βοσκών, έγινε μεγάλος βιομήχανος στην Κρήτη και έχτισε τα εργοστάσια του στο χωριό του για να δώσει δουλειά στους ανθρώπους. Τόσο ήταν μεγάλος φιλάνθρωπος. Και βρέθηκα μια μέρα με αυτόν τον άνθρωπο και τον εγγονό του ήταν 12 χρονών και του είπε το εξής: να δίνεις από αυτά που έχεις, αλλά να δίνεις και από αυτά που δεν έχεις. Και άμα αυτά που δεν έχεις έχουν εντελώς τελειώσει, να λες καλημέρα στο γείτονα. Αυτός είναι ο νεότερος ψυχικός πολιτισμός, που αν αποκτήσουμε συναίσθησή του, οι πράξεις μας θα έχουν σημασία, η πατρίδα μας θα μεγαλώσει και θα είμαστε και έτοιμοι όταν θα χρειαστεί να κάνουμε την μεγάλη ανώτερη πράξη ψυχικά, όταν θα κινδυνεύσει η Ελλάδα, να είμαστε στην πρώτη γραμμή, γιατί η ψυχή όλων μας είναι η Ελλάδα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Σμαραγδί. Το βιβλίο του Μιχάλη Δημητρίου ξεκινά ένα χρόνο πριν από τον θάνατο της Μαρίας Κάλλας, εκεί όπου έχει συσσωρευτεί το απόσταγμα της σοφίας στη ζωή της. Είναι ένας μεγάλος αναστοχασμός, κοιτά από εκεί το παρελθόν. Θα ήθελα λοιπόν με ενδιαφέρον να ακούσω την ματιά του πολιτικού απέναντι στον ιδιαίτερο ψυχισμό και την μεγάλη ευαισθησία μιας καλλιτέχνηδος του μεγέθους της Μαρίας Κάλλας. Κύριε Παπαδόπουλε, έχετε το λόγο. Θα μιλήσω σαν πολιτικός. Κοιτάξτε, υπάρχει ένα μπερδεμένο βουητό γύρω από την Μαρία Κάλλας. Διάφορα βιβλία που γραφτήκανε, άρθρα, εκπομπές, μια σειρά πράγματα. Νομίζουμε ότι τελικά δεν την τοποθετούν έτσι στις πραγματικές διαστάσεις οι οποίες υπήρχαν και δεν ξέρω, φοβάμαι ότι είναι πολύ μεγαλύτερες από αυτές που έχουμε συνειδητοποιήσει, διότι πράγματι όπως είπε ο κ. Παπαθανασίου, δεν το λέω εγώ γιατί δεν νομιμοποιούμε να το πω, αλλά και ο Τσαρούχης το πρώτο είπε, όταν ήταν σκηνογράφος, νομίζω για την Όρμα ή για τη Μύδια, τώρα θυμάμαι, νομίζω για τη Μύδια,
το 1961 στην Επίδαυρο, είπε ότι είναι η μεγαλύτερη Ελληνίδα μετά τον Ελ Γκρέκο. Τώρα όμως αυτό το να λες, γιατί ήταν η μεγαλύτερη Ελληνίδα. Εδώ μπαίνουν ερωτήματα. Αν ήταν σε άλλη εποχή θα ήτανε, αν ήταν τώρα, θα προέκυπτε ως η μεγαλύτερη Ελληνίδα καλλιτέχνης ή από τους σημαντικότερους Έλληνες. Μήπως είναι οι εποχές, είναι εκείνες οι οποίες κυρίως διαμορφώνουν καταστάσεις που λέγει ο Σάρτρα. Είναι εκείνες οι οποίοι εκφράζονται μεν από ανθρώπους αντίρρητα ή αναδεικνύουν ανθρώπους που προκύπτουν στην πορεία ή δεν προκύπτουν, αλλά είναι εκείνα οι εσωτερικές διαπάλειες που είναι μέσα σε μια κοινωνία, μικρή, ευρύτερη, όπως είναι η Ευρώπη, όχι μόνο η Ελλάδα κλπ. Οι δυναμικές, οι οποίες πυροδοτούν αυτές τις καταστάσεις. Ύστερα, πιάνει και το καθοδηγούν πνεύμα της εποχής. Δηλαδή, έναν μεγάλο άνθρωπο, μια μεγάλη και τεράστια σημαντική προσωπικότητα, δεν μπορείς να την αναλύεις με κάποια στοιχεία έτσι επιφανειακά και δεν μπεις σε ένα βάθος αν θέλεις να πιάσεις την πραγματική διάσταση. Ούτε βέβαια πρέπει να πας σε άλλες υπερβολές μυθοποίησης, που είναι το ακριβώς αντίθετο και το οποίο γίνεται βέβαια πολλές φορές για ιδιωτελείς λόγους. Εγώ τι πιστεύω. Πιστεύω ότι ο Μιχάλης ο Δημητρίου δεν είναι συγγραφέας. Ο Μιχάλης ο Δημητρίου είναι ο Μιχάλης ο Δημητρίου. Είχε όμως ένα προσόν. Έτυχε και ο ίδιος είναι δημιούργημα μιας άλλης εποχής δημοσιογραφίας. Ήταν την εποχή εκείνη που οι δημοσιογράφοι ξέραν γράμματα. Ήταν την εποχή εκείνη όπου δίπλα τους ή μεγάλωσαν, υπήρχαν από πάνω, όταν μεγάλωσαν και αυτοί είχαν άλλους από κάτω, μέσα στον χώρο των μεγάλων εφημερίδων που δεν υπήρχε αυτό το πράγμα που είναι σήμερα, εκεί για να σταθείς και δίπλα σε παράλληλη δημοσιογραφία, να την πούμε σε εισαγωγικά, οι δοκιμογράφοι, οι επιφυλιδιογράφοι, οντότητες πνευματικές τεράστιες, πρέπει οι δημοσιογράφοι να μπορούν ό,τι γράφουν να είναι αξιόπιστο. Και για να είναι αξιόπιστο πρέπει να έχουν φορτία εμπιστοσύνης. Και για να έχουν φορτία εμπιστοσύνης έπρεπε το παραγόμενο αγαθό που είναι το άρθρο, αυτό να είναι δουλεμένο πράγμα και δεν είναι. Πού το ξέρεις, μωρέ παιδάκι μου, σε έλεγα εγώ τότε που ήμουν υπουργός και έγραψα αυτό το πράγμα, έκανα ρεπορτάζ. Ωραία, τι θα πει έκανες ρεπορτάζ, αφού είναι ψέμα. Ποιον έκανες ρεπορτάζ, με συγχωρείς, άστα τώρα. Δεν παρεμβαίνεις. Όχι, μην παρεμβαίνεις καθόλου κιόλας. Άστο το πράγμα αυτό να μένει έτσι και να λέμε κάτι. Λοιπόν, όχι τότε ήταν ιδηλιακά τα πράγματα, έτσι. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, τότε όμως ήταν υποχρεωμένοι να ψάχνουν και να ψάχνουν σωστά, να ψάχνουν δίκαια και κυρίως να έχουν γραφεί. Δηλαδή, το ξέρετε κι εσείς τώρα και το θυμάμαι κι εγώ, όταν πήγαινε ο άλλος σκηνοτενή, και το ξέρετε κι αυτό, το πέταγε στα μούτρα. Το δύσκολο κείμενο είναι το μικρό κείμενο, είναι το μεγάλο κείμενο, που να βγάζει σοφία και διαδικασία. Αυτό βοήθησε το Μιχάλη. Έκανε έρευνα. Όλα τα άλλα είχε και τα στοιχεία τα οποία είπες Γιάννη μου. Εμείς γνωριζόμαστε εκεί 40 χρόνια μαζί. Ήμουν άτυχος, γιατί ήμουν επί ένα χρόνο πρόεδρος στην ΕΡΤ 2 και εκεί είχα την τύχη να γνωρίσω τον Γιάννη. Όπως επίσης 40 χρόνια έχω και με τον Μιχάλη, φίλοι, γι' αυτό σταθμίστηκε αυτά που λέω για τον Μιχάλη, αυτά που θα πω τα καλά λόγια. Δεν είναι έτσι. Και ο Μιχάλης ξέρει. Κοιτάξτε, η εποχή που, και θα το πω σύντομα αυτό γιατί δεν θέλω να καθυστερήσω, η εποχή που μεγάλωσε, γεννήθηκε στην Αμερική όπως ξέρετε, εντάξει τώρα δεν ξέρω αν πόσο τα 11 χρόνια που είσαι στην Αμερική συνέβαλαν στη διαμόρφωση του χαρακτήρα της, αλλά σίγουρα μετά που ήρθε το 35-36 στην Ελλάδα, στην Αθήνα, μέχρι το 45, με μια αποφασιστικότητα που μόνο έτσι άνθρωποι που έχουν ψυχικές ιδιότητες ηγέτη θα μπορούσε να πάρει και να, αφού είχε συνειδητοποιήσει μια αυτοπεποίθηση η οποία ήταν αστέρια μέσα της, δεν ήταν. Προχώρησε και πήγε στην Αμερική και από εκεί ξεκίνησε ένα.
Αυτή η περίοδος που έζησε στην Ελλάδα ήταν μια δραματική περίοδος. Ήταν μια περίοδος που είχε πολλά αντιφατικά πράγματα. Ήταν μια περίοδος η οποία καταρχάς υπήρχε η γενιά του 30 που ανέφερες. Δεν νομίζω να ξαναβγεί τέτοια πραγματική γενιά, η οποία έδωσε τεράστια όθηση στην ελληνική ζωή, όχι πνευματική όθηση. Γιατί εκεί μέσα ήταν τεράστιοι γιγάντιοι σύγγραφοι, ποιητές, αλλά ήταν και τεράστιοι κοινωνιολόγοι, καθηγητές, πνευματικοί άνθρωποι, στοχαστές, πνευματικοί, οι οποίοι και ήταν και από όλα τα κόμματα. Δεν ήταν, βέβαια, ίσως κυριαρχούσε τότε η απόγονη του τόσο πολύ απόγονη του ενός πνευματικού κινήματος που δεν έχει αναλυθεί στην Ελλάδα, του δημοτικισμού, και τι ρόλο έπαιξε στην παραπέρα έτσι πορεία που υπήρχε. Υπήρχε βέβαια, υπήρχε και ένα άλλο, να το λέμε, την τεράστια συμβολή που είχε στην διαμόρφωση αυτής της δυναμικής, με όλες τις μετέπειτα μιζέριες, γιατί ήταν, σας λέω, αντιφατική η περίοδος, της συμβολής κυρίως των μεταναστών, των προσφύγων της Μικράς Ασίας στην Ελλάδα. Ήταν ενός καινούριου πνεύματος που εμείς. Λοιπόν, αυτά ήταν ήδη έτοιμη η Μαρία, Σοφία, Άννα και Κελία Καλογεροπούλου να τα νιώσει μέσα της. Γιατί ήδη είχε, αν δεν είχε την τεχνική της υψηφώνου, την οποία μάθαινε τότε, είχε πάει σε καλές σπουδές και όλα αυτά τα πράγματα, τουλάχιστον τις ψυχικές ιδιότητες σε έναν τρόπο που δεν είναι μάζα. Έχει στοιχεία ηγεσίας μέσα. Γιατί το να είσαι ηγέτης δεν είναι, ξέρετε, επειδή τελείωσες στο MIT, το Stafford μαζί και δεν ξέρω, το Λομονόσοφ και όσα πανεπιστήμια, είσαι ηγέτης. Δεν λέει τίποτα αυτό το πράγμα. Μια καθαρά ψυχική ιδιότητα. Αν έχεις και ταλέντο και έχεις μέσα σου υψηλά αποθέματα αξιοπρέπειας όπως τα είχε, υψηλό αίσθημα ευθύνης και επαγγελματισμού που το είχε και απεδείχθη σε μια από τις δύο παραστάσεις, ή της Νόρμας ή της, πάλι έρχομαι στην περίοδο αυτή, της Επιεδάβρου 60-61, όπου της είχαν φτιάξει μια περούκα μεγάλη έτσι επάνω και κάτι πελατζή και έπιασε να πιάσει φωτιά. Δεν σταμάτησε. Την τελείωσε την άρια μέχρι το τέλος και μετά πήγαν και τη σβήσανε. Αυτό σημαίνει για τη ηγεσία, δεν χωρά αμφιβολία. Όλα τα άλλα είναι μικρά. Δηλαδή είναι αυτονόητο, όχι μικρά, που τη χαρακτηρίσανε στη μετέπειτα πορεία της ζωής της, τα οποία τα συνέλαβε ο Μιχάλης. Με έναν τρόπο, διότι εγώ δεν ήξερα ότι έχει και κάποιο δικό του προσωπικό φιλολογικό ύφος και έχει και λογοτεχνικό. Αυτό τώρα το πήρα χαμπάρι με αυτό το βιβλίο και μπράβο ρε Μιχάλη, αλλά βοήθησε όμως στο να αυτό το βιβλίο πραγματικά να έχει αξία. Δεν είναι ένα βιβλίο το οποίο παίρνει ο άλλος να περάσει καλά, να διαβάσει και να μάθει για τη ζωή της. Δεν έγραψε ιστορία ο Μιχάλης, είναι ιστορικός. Ούτε την μεθοδολογία, την επιστημονική ενός ιστορικού έχει μέσα. Μπορώ να πω μια εμπειρική ανάλυση, ναι. Δεν είναι εύκολο πράγμα η εμπειρική ανάλυση, η παρουσίαση. Ιστόρημα πάντως δεν είναι. Είναι κάτι τελείως το διαφορετικό, το οποίο εγώ το πιστεύω, όποιος θέλει το πιστεύει. Και αυτός, εγώ όμως βαθιά το πιστεύω ότι είναι μια συμβολή, όχι μόνο στην εικόνα την τελική της Κάλλας, αλλά και ξέρετε, για το παράδειγμα που δεν υπάρχει και πρέπει κανείς να διαβάζει αυτά τα βιβλία. Θέλω όμως να πω και κάτι άλλο. Πραγματεύεται κάτι. Γιατί συμπεριφέρθηκαν έτσι απέναντι στην Κάλλας, όχι μόνο στο σύνολό τους η πολιτική ηγεσία και όχι μόνο η μία πλευρά. Και ποιος είπε για το Τσάτσο αυτό με τον Παπαντρέου, είπε, έχει απόλυτα δίκιο. Απόλυτα. Αλλά δεν είναι αυτά. Δεν είναι αυτά. Η κοπέλα αυτή έχει ταπεινωθεί πολλές φορές. Η κοπέλα αυτή είναι την περίοδο που υπήρχαν οι μεγάλες διώξεις, που είχαν γίνει 1000 χωριά. Οι πάντες στην Ελλάδα, κυρίως ο καλλιτεχνικός χώρος. Εγώ τον έζησα ακόμα και στην περίοδο της δεκαετίας του 80,
που ήμουνα, στην αρχή πήγα για να το διαλύσω, για να ενσωματωθεί στο Εθνικό Θέατρο, πρόεδρος θυμάστε, του Αλίστου Μνήμης, Άρμα Θέσπεδος, και ήμουν και γενικός γραμματέας του Εθνικού Θεάτρου για 7 χρόνια. Αλλά για τα οργανωτικά, μην είχα κανένα ψώνιο εγώ να κάνω τον καλλιτέχνη, γιατί και εκεί οργανωτικά ήταν, θέλει κάποιους ανθρώπους άλλους εκεί που να μπορούν, και τότε βάλαμε μια τάξη, υποθέτω. Γίνονταν της κακομοίρας. Ο ένας κάρφωνε τον άλλον. Τέτοιο μίσος αβυσαλαίο μεταξύ τους, φθόνος, το οποίο δεν ήταν χαρακτηριστικό του χώρου. Ήταν και γενικότερα, δηλαδή, ένας φθόνος, τι είναι, αρετή, είναι σε εισαγωγικά ελληνική, βίωμα, χάρισμα, δεν ξέρω τι πράγμα είναι, αλλά υπήρχε ένα πράγμα. Και ένα άλλο. Εγώ θέλω να ρωτήσω και για ένα άλλο πράγμα. Και πώς σημασία δίνανε. Μετά πήγα για κάτι φεγγάρια πρόεδρος στην ΕΡΤ 2, όπως σας είπα, ένα χρόνο. Ήταν ο Μιχάλης. Δεν είναι δημοσιογράφος που λέει ψέματα. Ο Μιχάλης δεν ήταν τότε που ήμουν εγώ, ήταν το 86, δεν είχαν διαχωριστεί η ΕΡΤ 1 με την ΕΡΤ 2. Ήταν ο φίλος μου Ηρακλής που κάθεται εκεί, στέρεχος της ΕΡΤ 2, ναι. Λοιπόν, και επειδή ήταν τα 10 χρόνια από το θάνατό της, είχαμε μια ιδέα, έτυχε ένα αρχείο 2, έτσι, καλό, και μου είπαν ότι έχουμε 2 τέιπ που είχαν μαγνητοφωνήσει, προσέξτε, την Κάλας. Λέω, βρείτε το, φτιάξτε το, να κάνουμε να τιμήσουμε. Θέλω και λοιπά, συμφωνώ, κάντε το. Εσωτερική παραγωγή για το ραδιόφωνο και να δούμε αυτό το υλικό αν μπορούσε να γίνει και μια εσωτερική τηλεοπτική παραγωγή. Ήρθανε πάνω και μου λέει, δεν το βρίσκουμε. Τι έγινε, γιατί δεν το βρίσκετε, παιδιά? Ξέρετε, λέει, θα γελάσει ο Ηρακλής, μάλλον ήδη γελάει γιατί κατάλαβε τι έγινε. Το πήρανε κάτι αθλητικογράφοι και γράψανε εκεί τη μετάδοση ενός αγώνα. Και δεν υπάρχει. Προσέξτε. Όχι ο σεβασμός απέναντι σε κάποιους ανθρώπους είναι. Και δεν υπήρχε, όχι προσέξτε, δεν υπήρχε σεβασμός ιδιαίτερα. Και βέβαια, και εγώ θέλω να ρωτήσω ένα πράγμα. Είχα κάνει έναν αγώνα, και κλείνω με αυτό, μαζί με 4-5 άλλους φίλους διανοούμενους υπηρώτες. Νέοι ήμασταν τότε, έτσι, αυτό κλπ. Δραστήριοι, νομίζαμε ότι μετά την πτώση της δικτατορίας, για έναν μεγάλο Έλληνα, τεράστιο, γιγάντιο. Νομίζω, φοβάμαι ότι μπορεί να μην τον έχετε ακούσει κι εσείς. Ο Ιωάννης Δομπόλης, ο μεγαλύτερος, ο μεγαλύτερος, θα καταλάβετε γιατί, ο πιο πλούσιος άνθρωπος της Ρωσίας, από το δεσποτικό Ιβανίνων, από τους μεγαλύτερους τραπεζίτες, χρηματοδότησε τους τσάρους και κάνανε τα έργα, τα θαυμάσια έργα στην Πετρούπολη. Αυτά είναι δικές του χρηματοδοτήσεις. Το Πανεπιστήμιο το Καποδίστρια. Καλά, αυτό είναι το λιγότερο. Αυτός είχε το Καποδίστρια, όπως ξέρεις, τον είχε στηρίξει και όλα αυτά. Όχι ότι χρειαζόταν την υποστήριξή του, αλλά έπρεπε να υπήρχε ένα πέρασμα. Ναι. Το στήριξε πολύ και ήταν ο πρώτος υπουργός οικονομικών που ήρθε και έφτιαξε θησαυροφυλάκιο με τα δικά του τα λεφτά. Εδώ στην Ελλάδα. Αρρώστησε βαριά, πήγε να πεθάνει. Πεθαίνει ο Καποδίστριας, τότε υπήρχε η ανώμαλη περίοδος και ήταν κάτω στον Πειραιά, είχε ειδοποιηθεί το πλοίο να έρθει από την Οδυσσό, να το πάει στην Οδυσσό και μετά στην Πετρούπολη για να γλιτώσει. Γλίτωσε και πέρασε και πείνα τους άλλους άνθρωπος του κόσμου. Μετά αυτά τα δικά του έγινε ό,τι είχε γίνει τότε και είχε στηρίξει τον Καποδίστρια και γύρισε. Πήγε εκεί και έκανε ένα καταπίστευμα το οποίο έδωσε τα χρήματα να γίνει το Πανεπιστήμιο της Αθήνας, αυτό που βλέπετε σήμερα, και δεν ονομάστηκε, δεν θέλανε να το φτιάξουν, διότι θέλανε να το ονομάσουν Ορθονέων. Και η ρωσική κυβέρνηση έλεγε είναι καταπίστευμα, δεν μπορούμε, είμαστε νομικά υποχρεωμένοι, δεν κλπ. Και βρήκανε μία λύση, να μην το πούνε Καποδιστριακών, να το πούνε Εθνικών και Καποδιστριακών Πανεπιστήμιο Αθηνών. Τότε λοιπόν καταφέραμε 2 πράγματα. Το ένα είναι βοήθησε ένας γενικός γραμματέας καλή του ώρα που ήταν στο Πανεπιστήμιο και σχεδόν μόνος του έβαλε μία πλάκα
κάπως έτσι, κάπως στα αρχαία ελληνικά, τώρα μην σας το πω, το θυμάμαι. Ότι εδώ χρηματοδοτήθηκε και από τον Ιωάννη Δόμπολη και ονομάστηκε Καποδιστριακών. Και το δεύτερο είναι ότι πήγαμε και παρακαλέσαμε τον τότε δήμαρχο, που κάπως την κινήθηκε κιόλας, και του έδωσε ένα δρόμο. Είναι 32 μέτρων στο Μέτσα. Έτσι συμπεριφερόμαστε. Λοιπόν, νομίζω δρόμος δεν υπάρχει για τη Μαρία Κάλλας. Βρέθηκε. Πόσα μέτρα. Έτσι. Δεν υπάρχει, θα σας πω. Δεν υπάρχει. Πείτε το, ναι. Θα κλείσω. Πήραμε 2 φορές, εισηγήθηκα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Θα μου πεις γιατί 2. Πήραμε ομόφωνη απόφαση. Ομόφωνη. Όλοι, οι πάντες, όλοι, καμία εξαίρεση. Όλες οι πολιτικές πλευρές δηλαδή του Δήμου τότε, να ονομαστεί Πλατεία Μαρία Κάλλας, η πλατεία μπροστά από το Αρχαιολογικό Μουσείο. Διότι εκεί κοντά ήταν το σπίτι της και γιατί η δική μου πίσω σκέψη ήταν ότι όλοι οι τουρίστες που έρχονταν να δουν το Αρχαιολογικό Μουσείο να βλέπουν την ταμπέλα Πλατεία Μαρία Κάλλας, να θυμούνται ότι είναι Ελληνίδα η Μαρία Κάλλας. Γιατί την διεκδικούν οι Γάλλοι, οι Ιταλοί κλπ. Δεν θέλω να γκρινιάζω και αυτό δεν θα αρχίσω να λέω διάφορες λεπτομέρειες. Την απόφαση μας την έκοψαν 3 υπάλληλοι, καλά, προφανώς καθ' υπόδειξη, της Περιφέρειας Αττικής, οι οποίοι είχαν λόγο στο τι αποφασίζει οι εκπρόσωποι όλου του αθηναϊκού λαού. 3 υπάλληλοι στην περιφέρεια, εκεί ο Περιφερειάρχης προφανώς, ή δεν ξέρω ποιος ήθελε, είπε δεν μπορεί να ονομαστεί. Γιατί παρενέβη το Υπουργείο Πολιτισμού και λέει είναι χώρος του Υπουργείου Πολιτισμού και κάνει διάφορες τέτοιες μπουρδες. Ξαναπήραμε την απόφαση ομόφωνα για να εφαρμοστεί. Πάλι δεν έγινε, μετά έφυγα και από το Δήμο, οπότε έγινε ένα μικρό, δεν είναι πλατιάκι, τίποτε, ένα κυκλάκι, είναι, κοντά στην, πίσω από την... δεν φαίνεται τίποτε εκεί, είναι κοντά στο... πίσω από την Αποστόλου Παύλου, τέλος πάντων, ένας μικρός χώρος, τον οποίο δεν βλέπει κανείς, δεν ξέρει κανείς. Η αρχική μου εισήγηση ήταν να ονομαστεί τουλάχιστον η οδός Προπηλαίων, η οποία δεν λέει και τίποτε για να μην υπάρξουν διαμαρτυρίες γιατί αλλάζουμε το όνομα κάποιου που είναι σημαντικός. Η οδός Προπηλαίων που οδηγεί στο Ηρώδειο και που τέλος πάντων έχει πάλι να κάνει με έναν τόπο που η Κάλλας. Ούτε αυτό έγινε. Δυστυχώς, όπως και άλλα πράγματα, δεν ξέρω, υπάρχει αυτή η μιζέρια που λέγαμε. Με την ευκαιρία που όμως που πήρα το λόγο, να μην ξεχάσουμε, γιατί θα ήταν αδικία, το ξέρετε όλοι, αλλά παρόλα αυτά θα ήταν αδικία να μην αναφερθεί. Γιατί εδώ που βρισκόμαστε σε ένα χώρο για τον οποίο την ύπαρξη υπεύθυνος είναι ένας Έλληνας, ο οποίος είχε πολύ καλά καταλάβει τι είναι η Μαρία Κάλλας από την αρχή, ο Χρήστος Λαμπράκης, και ο οποίος έκανε και αυτό τον σύλλογο που μαζί με τον Κώστα τον Πιλαρινό, που τον κρατάει ζωντανό και που τόσο αγώνα έχει κάνει και ο Κώστας. Το βιβλίο είναι αφιερωμένο και στους 2 και σωστά, Μιχάλη μου. Γιατί και η σιωπή είναι αδικία, γι' αυτό ήθελα να το πω. Λοιπόν, για να κλείσω κι εγώ, εγώ θέλω να ευχαριστήσω τον Μιχάλη που έκανε την πολύ μεγάλη τιμή με όλο εδώ το πάνελ να συμμετέχω, να επιβεβαιωθώ σε εσάς. Δεν ενομοποιούμουν παραπάνω να έχω το βάρος παρουσίασης ενός βιβλίου για την Κάλλας. Θέλω όμως να πω ότι είναι πολύ ωραίο βιβλίο, πολύ και αξίζει κανείς να το διαβάσει και το λέω με την ψυχή μου μέσα. Και χάρηκα που έμαθα από, το όνομά του ξεχνάω τώρα, από τον κύριο Κιμούλη, του εκδοτικού οίκου, θυμήθηκα τον θείο του. Λοιπόν, που μου είπε ότι είναι μάλιστα μέσα στα ευπόλυτα, αυτό είναι πολύ ελπιδοφόρο, αλλά πρέπει όμως πρέπει να το διαβάσουμε όλοι, αλλά να το διαβάσουμε πρέπει να το αγοράσουμε κιόλας, έτσι. Ευχαριστώ πολύ. Πριν δώσω το λόγο στον συγγραφέα, να θυμηθούμε και λίγο τον Αριστοτέλη Ωνάση, που ήταν μεγάλο κεφάλαιο της ζωής της Μαρίας Κάλλας, για έναν λόγο. Γιατί αυτό το βιβλίο είναι η Μαρία Κάλλας.
Για έναν λόγο, γιατί εσείς δεν θυματοποιείτε την Κάλλας μέσα από αυτό το βιβλίο και τη σχέση της με τον Ωνάση και γιατί δεν την παρουσιάζετε ως μελόδραμα. Και θα διαβάσω 2 μικρές παραγράφους, μία από την αρχή και μία από το τέλος. Εγώ χείρεψα πραγματικά 2 φορές στη ζωή μου, τότε με τον Αρίστο. 2 φορές χείρεψα και ας μην ήμασταν παντρεμένοι. Πρώτη φορά όταν χωρίσαμε, όπως χωρίσαμε, έπειτα από 9 χρόνια συμβίωσης και έναν έρωτα μοναδικό από τη δική μου πλευρά οπωσδήποτε. Δεύτερη φορά όταν πέθανε στις 15 Μαρτίου 1975 στο Παρίσι. Τον έκλαψα και τις 2 φορές κρυφά μόνη μου. Όμως δεν το έπαιξα ποτέ απαρηγόρητη χήρα, πραγματική χήρα, όπως θα ήθελαν οι κίτρινες φυλάδες και τα περιοδικά. Μαρία, πώς το αντιμετώπισες και πώς το αντιμετωπίζεις? Ούτε 1,5 χρόνος δεν έχει περάσει. Το ξεπέρασες κάπως? Όχι, δεν είναι εύκολο. Παραμένει όμως δικό μου θέμα, κανενός άλλου. Καθόλου βεβαίως των φθηνών συνερομάντζων. Και λίγους μήνες πριν το θάνατό της, η Κάλλας θα υπαγορεύσει και θα αφηγείται την τελευταία τους προθανάτια συνάντηση. Όταν είδα τον Αρίστο στο νοσοκομείο λίγο πριν πεθάνει, ήταν ήρεμος και νομίζω συμφιλιωμένος με τον εαυτό του. Ήταν πολύ άρρωστος και ήξερε πως πλησίαζε το τέλος του, αν και έκανε προσπάθεια να μην το δείχνει. Δεν μιλήσαμε για τις παλιές καλές ημέρες που ζήσαμε μαζί, άλλωστε ούτε και για οτιδήποτε άλλο είπαμε πολλά. Πιο πολύ επικοινωνήσαμε με τη σιωπή. Όταν έφευγα, εκείνο ζήτησε να πάω να τον δω, αλλά οι γιατροί με είχαν παρακαλέσει να μην μείνω πολύ. Κάνοντας μεγάλη προσπάθεια, κατάφερε να μου πει: «Σε αγάπησα». Όχι πάντα με τον καλύτερο τρόπο, αλλά όσο καλύτερα και όσο περισσότερα μπορούσα. Προσπάθησα, Μαριό. Αυτός ήταν ο Αρίστος. Και όσα άλλα έχω γράψει, ακόμα στις σημειώσεις μου το καλοκαίρι στη Χαλκιδική, η κηδεία του έγινε σε στενό οικογενειακό κύκλο, δεν μπορούσα να πάω, ήμουν μία ξένη, ενοχλητική για όλους τους άλλους. Ναι, τα έλεγε αυτά στον Πιλαρινό. Λοιπόν, εγώ θα σας ευχαριστήσω όλους. Δεν θα σας κουράσω καθόλου. Θα πω 2-3 πράγματα μόνο. Ήμουν πολύ τυχερός στη ζωή μου. Αναφέρομαι πάντα στην Κάλλα, στο βιβλίο και στην καριέρα μου, διότι υποστηρίχθηκα από πάρα πολύ σημαντικούς ανθρώπους, όπως είναι και η σημερινή του τραπεζιού, που θεωρώ ότι είναι στον τομέα του ο καλύτερος ο καθένας που έχουν υπάρξει τα τελευταία χρόνια. Εγώ πήγα στο Βήμα ως βοηθός του Παύλου του Μπακογιάννη. Ήμουν πολύ βοηθός με τον Παύλο, πολύ φίλοι με τον Παύλο. Μετά γίναμε. Εκεί ο κύριος Λαμπράκης, ο αείμιστος Λαμπράκης και ο Καραπαναγιώτης μου ανέθεσαν πίσω μια στήλη, πολύ νεαρός, που είχαν διαβάσει τα πολιτικά θέματα που έγραφα στο Βήμα, που αφορούσε τα πρόσωπα της ημέρας και διάφορες ειδήσεις. Εκεί υπεύθυνος ήταν ο Ανδρέας ο Δηλιγιάννης και εγώ ως συμπληρωματικός, βοηθός. Είχαμε μάλιστα το γραφείο το ίδιο του παλαιολόγου του Παύλου και όταν έρχομαι ο Παύλος παλαιολόγος καθόμαστε σε ένα... Δεν είχαμε άλλο γραφείο, καθόμαστε σε μια καρέκλα και 2. Εν πάση περιπτώσει, τύχαινε η ανάγκη να μιλήσω με την Κάλλας. Είχα μιλήσει εγώ 2-3 φορές, με την έννοια δηλαδή ότι μας έλεγε ο κύριος Λαμπράκης, ρωτήστε αν κάνει κάτι, αν ετοιμάζει, γράφαμε διάφορες ειδήσεις. Εγώ τρεπόμουν πολύ να την πάρω και πρέπει να σας πω, είχα ένα δέος απέναντί της. Δηλαδή αυτό το δέος το είχα και με τον Καραμάνλη όταν του μιλούσα, το μεγάλο Καραμάνλη, το σοβαρό, και με τον Ελίτη. Επίσης, ας πούμε, είχα αυτό το πρόβλημα. Δεν τηλεφωνούσα εύκολα, ντρεπόμουν, φοβόμουν. Χάρη στο Λαμπράκη απέκτησα αυτή την, αν θέλετε, αδυναμία, ενδιαφέρον για την Κάλλα. Παρακολουθούσα τη ειδησιογραφία της μετά, μέχρι που αναζωπυρώθηκε με τον Κώστα τον Πιλαρινό. Ο Κώστας, που πριν μέρες έκλεισε τα 91 χρόνια, είναι ο μόνος που ζει από τους μεγάλους φίλους της Κάλλας και είναι ο πρόεδρος τα τελευταία χρόνια, διάδοχος του Λαμπράκη στο Ίδρυμα Υποτροφιών της Κάλλας, και αυτός με παρακίνησε τα τελευταία χρόνια, μετά από αλλεπάλληλες συναντήσεις μας, να αρχίσω ένα βιβλίο για την Κάλλας, έχοντας συγκεντρώσει ένα τεράστιο υλικό. Πρέπει να σας πω ότι το αντιμετώπισα και το αντιμετωπίζω με δέος. Γιατί εγώ βρέθηκα σε μια δουλειά στην οποία ήμουν αναγκασμένος να αυτοβελτιωθώ, να διαβάζω πολύ, να μαθαίνω, να ενημερώνομαι, να σέβομαι, να έχω τρόπους. Δηλαδή έμπαινα από τη μια μεριά, ας πούμε, ο Παπανούτσος, ερχόταν ο Ανδρώνικος, έφευγε ο Τερζάκης, ερχόταν, ξέρω εγώ, φοβερά ονόματα, ο Γοσιμίτης. Ένα μεγάλο, υψηλό επίπεδο. Εν πάση περιπτώσει,
νομίζω ότι έδωσα πολύ τον εαυτό μου σε αυτή την υπόθεση της Κάλλας, όπως τη δίνω και σε ένα καινούριο βιβλίο που γράφω. Δηλαδή προσπάθησα να είμαι ένας άνθρωπος που αγαπά την Κάλλας χωρίς να την υπερτιμά, χωρίς να φτιασιδώνει την Κάλλας, αλλά και με σεβασμό στο τι πρέπει να γράψεις. Δηλαδή το μυστικό είναι να καταφέρεις τις πηγές. Ας τη γράφουν οι άλλοι, τα έχω όλα τα βιβλία που έχουν γράψει, έχω όλες τις συνεντεύξεις, έχω όλα τα δημοσιεύματα, όλα τα πάντα. Δηλαδή και ο Αλέξος Απαχελάς μου έδωσε πολύ άνεση με την Καθημερινή και από το Βήμα το ίδιο. Το θέμα είναι όμως πρωτογενός και αν έχει μια αξία το βιβλίο είναι αυτό ακριβώς, ότι πιάνει τα πράγματα από την αρχή. Δηλαδή στη ρίζα τους. Γιατί πράγματι έχουν βγει μερικά βιβλία για την Κάλλας, δεν είναι πολύ καλά, ενώ είναι αυθεντικά. Γιατί η Κάλλας ήταν πολύ παρορμητική. Δηλαδή έγραφε ένα γράμμα και έβριζε τον τάδε ή έλεγε και μετά από λίγο καιρό μετάνιωνε ή έγραφε άλλα. Το βιβλίο μου νομίζω ότι για πρώτη φορά από ότι σε αυτό το επίπεδο έχει μια global αντιμετώπιση της Κάλλας. Χαίρομαι πάρα πολύ διότι υπάρχει ένα ενδιαφέρον και από το εξωτερικό να μεταφραστεί. Δεν σας κρύβω ότι ένιωσα και δεν το κάνω για φίγουρα τώρα, μια έκπληξη. Οι Times παρουσίασαν το βιβλίο, μια φωτογραφία του βιβλίου και δίπλα η Αντζελίνα Τζολί. Τώρα τι δουλειά έχω εγώ. Και έλεγαν ότι μετά από αυτό το βιβλίο, δηλαδή που έχει μια άλλη οπτική για την Κάλλας, ποια ήταν η πραγματική Κάλλας, θα δυσκολευτεί πολύ η ταινία της Αντζολί που είναι βαθισμένη, θα βγει στη μυθολογία, η καημένη, η προδομένη κλπ. Πρέπει να σας πω, είχα και την τύχη να γνωρίσω πολύ αξιόλογους ανθρώπους και για ένα διάστημα ήμουν και σύμβουλος του Στέλιου Παπαδημητρίου, των Γερόντων, το Ίδρυμα Ωνάση. Αμοιβόμενος και μάλιστα μπορώ να πω και πολύ καλά. Και μου είπε πάρα πολλά πράγματα, ας πούμε. Εντάξει, ο Ωνάσης δεν της φέρθηκε καλά. Δεν της φέρθηκε καθόλου καλά. Μετάνιωσε, είναι αλήθεια. Έχουν και το πιάνο της το ίδιο. Καλά, ναι, βέβαια. Ναι. Όχι, είχα φτιάξει το αρχείο εγώ κλπ. Εν πάση περιπτώσει, το θέμα είναι το εξής. Είναι ένα ανοιχτό θέμα για μένα η Κάλλας. Με την έννοια δηλαδή ότι μου έχουν προτείνει διάφορες αξιοποίησεις. Νομίζω ότι θα είναι ένα βιβλίο που, όπως λέει ο Πιλαρινός, καλή του ώρα, επανατοποθετεί την Κάλλας και διεθνώς, με την έννοια δηλαδή τα στοιχεία που έχει και την αλήθεια γύρω από την Κάλλας. Πιστεύω να είναι καλοτάξιτο και σας ευχαριστώ γι' αυτό και κυρίως ευχαριστώ για την παρουσία σας όλων, την αγάπη σας και τέτοια δύσκολη μέρα. Μου είχε τηλεφωνήσει από το γραφείο του Πρωθυπουργού 2 φορές ότι θα μου στείλει ένα γράμμα και του άρεσε πολύ. Μου τηλεφώνησαν διάφοροι υπουργοί, ήταν να έρθει. Μέχρι η Σάκη μου είχε πει ότι θα έρθει, η Κυπρέου καλά, από το γραφείο του κυρίου Αντουλάκη, από το Πασόκ. Έτυχε αυτό με τους ευρωβουλευτές. Το αύριο είναι της Ολυμπιάδας. Εν πάση περιπτώσει, ευχαριστημένος είμαι και μόνο ότι το αγόρασαν και το διάβασαν ή εντάξει το πρόσεξαν. Έτσι. Έχει ενδιαφέρον τουλάχιστον η πολιτική. Θα σας πω το εξής. Είδα πριν από μέρες τον Υπουργό Πολιτισμού, τον Δήμα, τον αναπληρωτή Υπουργό, του Σταύρου, του Δήμα, ο γιος. Και μου είπε ότι, αυτό εσύ το πες νομίζω, ότι πήγε σε διάφορα κράτη και του είπαν, ξέρεις, ρώτησε ποιοι είναι οι πιο γνωστοί Έλληνες. Και του είπαν 2 τα τελευταία χρόνια, η Κάλλας και ο Αντετοκούμπο. Μου λέει, μου έκανε φοβερή εντύπωση, κανένα άλλο δεν ήξεραν τι είναι. Θέλω να πω, και μου έδειξε πράγματι ο άνθρωπος τον βασανίζουν βέβαια οι άλλες 2 κυρίες εκεί στο Υπουργείο Πολιτισμού, τέλος πάντων δεν τα λέμε αυτά. Και είναι ένας άνθρωπος που προσπαθεί, με το χάρη είχαμε πάει μαζί. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας. Εγώ χάρηκα που σας είδα. Θα σας καλέσω στην έκθεση 22 του μήνα του Τσόκλη.